Οριακά σε πάρκο τζάτς κατά βρωμιάς αρκούδες. Αρκούδες όπως τα ακούσατε, αρκούδες. Αρκούδες ο Buzz Lightyear είναι χοντρός και πολύ ηλίθιος και βρήκε μια σούπερ υπερογιογή που θα πετάξει πέρα και θα πάει στο διάστημα. Και μιλάει με τον μαλάκα, τον συνάδελφό του. Yo, over! Εδώ η ατομική μπάτση! Πρέπει να τον πιάσουν! Πετάει ψηλά στον αέρα! Είναι μαλάκας! Δεν μπορώ να το πω αυτό. Δεν όμως φαίνεται να είναι σαν λίτσα! Δεν έχω, Εγώ μιλάω. Να μην σας βάλουμε τον ηλίθιο του βλάκα! Λέιζερ. Όχι, όχι, βούα! Ηρέμησε ρε φίλε, δεν ήθελα να σε πειράξω, εντάξει, κατάλαβες, δεν ήθελα, δεν ήθελα. Κατάλαβες ρε χοντρέ Buzz Lightyear και εσύ ηλίθια μικρέ! Κατάλαβες εσύ μικρέ baby! Κατάλαβα. Buzz Lightyear εσύ με τον κίτρινο, με τον μου κόκκινο φως που είσαι και μαλάκας και πας να πετάξεις το διάστημα και πατάμε εδώ αυτό το ντύτ! Εδώ σας Buzz Lightyear πετάει πάνω! Yeah.